Δεν υπάρχει αμφιβολία, κύριε Χατζηνικολάου, ότι ούτε εσείς ούτε εγώ ούτε κανένας Έλληνας δεν είμαστε ευτυχείς με την παρουσία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, όχι στην Ελλάδα μόνο. Στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη. Το Δούνου του είναι ο ένας από τους δύο πολιορκητικούς κρυούς στον πόλεμο που υποδόσκει με τεκτονικές δονήσεις κάτω από τη θάλασσα μεταξύ της αμερικάνικης οικονομίας και της οικονομίας της Ευρώπης. Ο άλλος πολιορκητικός κρυός ήταν διαχρονικά από την εποχή μιας μεγάλης πολιτικού, αλλά που εντάξει πάρα πολλοί από εμάς είχαμε άλλη άποψη, της Μάργαρετ Θάτσερ, να υπενθυμίσω. Δεν είναι κάτι καινούριο δηλαδή. Δεν είναι κάτι καινούριο. Απλά τότε υπήρχαν μεγάλοι ηγέτες στην Ευρώπη, κύριε Χατζηνικολάου, που δεν επέτρεπαν τέτοιου είδους παρεμβάσεις. Τώρα δυστυχώς δεν υπάρχουν αυτοί οι ηγέτες στην Ευρώπη. Οι μόνοι που ίσως είναι, είτε μας γουστάρει είτε δεν μας γουστάρει, είτε μας αρέσει είτε όχι, είτε συμφωνούμε μαζί της είτε όχι, είναι η κυρία Μέρκελ και αυτή λόγω του ότι η συγκρινόμενη με αυτήν είναι πάρα πολύ μικρή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Συμφωνώ μαζί σας και θα σας πω ότι αυτό που λένε οι περισσότεροι συνέλληνες είναι ότι μπορεί να θυμώνουν μαζί της για το πώς βλέπει την Ελλάδα σήμερα, αλλά αν είχαμε μια Μέρκελ Ελληνίδα θα ήταν ευτυχής. Θα ήταν ίσως διαφορετικά τα πράγματα. Ναι. Θα συμφωνήσω μαζί.